συγγνώμη. Έλα να το πεις του Αλέξανδρου να παίξετε πάλι. Δεν πιάσω τον αγκαλιά. Είναι πιάσω τον αγκαλιά και αυτό και θα παίξετε. Για τα χεράκι. Σιγά σιγά σιγά. Αλέξανδρο, Αλέξανδρο. Χαδιάρης πολλά το δε. Αλέξανδρο. Να μου είναι ένας χαδιάρης τούτος. Καλώς σας το. Αγγλίζεται εύκολα. Χαδιάρης τούτος. Τι είσαι? Χαδιάρης. Ναι. Ιουλία. Δεν μπορεί Αλέξανδρο. Πόσο χρονών είσαι? Είσαι 3 χρονών. Και πώς σε λένε? Είμαι Αλέξανδρος. Μπράβο. Εσύ Ιουλία. Πόσο χρονών είσαι? Και πώς σε λένε? Ιουλία. Α, οκ. Μπράβο. Παίξετε. Πάτε, πέσουμε. Μπράβο, σιγά σιγά. Εδώ, το κινητό. Σιγά. Τι έκαμε, ελάτε δε. Ούτε μογέλιο. Ρε, τι έκαμε, σε τούμπαρες εκεί. Πέσαν όλα τα πράγματα του κάτω. Τούμπαρε. Βοήθεια! Άντε, καληνύχτα σας. Bye. Αυτό είναι το πράγμα.